οι λύσεις που κουβεντιάζουμε εδώ ουσιαστικά είναι λύσεις στέρνα. Δεν είναι λύσεις τοπικής διαχείρισης. Δηλαδή, εμείς εδώ δεν έχουμε κάνει κανένα σχεδιασμό και καμία πρόταση να κάνουμε χιτή στο νομό. Το καταλαβαίνω απόλυτα, γιατί η χωροθέτηση ενός χιτή, ο οποίος εκκρεμεί από τον καιρό που υπάρχει ο νομός Αργολίδας, δεν υπάρχει ποτέ χιτή στην περιοχή. Και πάντα ξέρουμε ότι η χιτή δεν γινόταν γιατί κανένας δήμαρχος ή καμία τοπική αυτοδιοίκηση δεν έπαιρνε την πολιτική πρωτοβουλία να χωροθετήσει, παρότι υπήρχαν μελέτες, για το θέμα του πολιτικού κόστους. Να μην είναι κοντά στον Αύριο, να μην είναι κοντά στο Άργος, είναι στο Παδεχωριό κλπ. Άρα δηλαδή σήμερα για να μιλάμε για μια ολοκληρωμένη τοπική διαχείριση, η οποία σημαίνει ότι περιβαλλοντολογικά ουσιαστικά διαμορφώνει μια συνείδηση στον πολίτη να μικρύνει το κόστος των σκουπιδιών και να είναι περισσότερο όπως στην Ευρωπαϊκή Νομοθεσία, ώστε να πάμε σε μια λογική ο καθένας δημότης να πληρώνει ανάλογα με τα σκουπίδια που βγάζει, αυτό το πράγμα σήμερα δεν το βλέπουμε πουθενά. Αυτό που βλέπουμε τώρα και κουβεντιάζουμε και υπάρχουν διαπληκτισμοί μεταξύ των δύο πόλεων είναι να κάνουμε μια προσωρινή διαχείριση, ουσιαστικά όμως να οδηγηθούμε στην τέρνα. Να δούμε λιγάκι τι σημαίνει τέρνα. Τέρνα σημαίνει σήμερα, σύμφωνα με τα δεδομένα, ότι καταρχήν υπάρχει ένα μήνυμο σκουπιδιών για όλη την Πελοπόννησο, ήταν 150.000 τόνοι το χρόνο και σήμερα με τη νέα πρόταση της Υπουργικής Επιτροπής λέει θα πάει 100.000 τόνους. 100.000 τόνοι το χρόνο που θα αφορούν όλους τους Δήμους. Σε εμάς αυτό το ποσό περίπου για το Δήμο Ναυπλίου αντιστοιχεί γύρω στο 5,2%. Αυτό σημαίνει δηλαδή πρακτικά ότι ο Δήμος Ναυπλίου για να λειτουργήσει στα σκουπίδια σχέση με την τέρνα θα έχει ένα περισσότερο κοστολόγιο το χρόνο 500.000 ευρώ. Το μήνυμο. Σύμφωνα με τα σημερινά κοστολόγια. Άρα δηλαδή σήμερα όταν κουβεντιάζουμε μια λύση τέρνα, κουβεντιάζουμε και μια πολυέξοδη λύση για τα σκουπίδια, η οποία τι άλλο αρνητικό έχει. Δεν προτρέπει κάποιον να μειώσει τον όγκο των σκουπιδιών, γιατί όταν έχει φραγμό προς τα κάτω, πρέπει αυτό το φραγμό να το πιάνεις, γιατί όταν το πιάνεις μεγαλώνει το κόστος των σκουπιδιών. Άρα δηλαδή όσο περισσότερα σκουπίδια πηγαίνεις, τόσο μειώνεται η τιμή. Αλλά όταν αρχίζεις να μειώνεις τα σκουπίδια που είναι περισσότερο φιλοπεριβαλλοντολογικό, τότε εσύ δεν κερδίζεις τίποτα, χάνεις. Άρα δηλαδή αυτή η λύση που κουβεντιάζουμε σήμερα, δηλαδή της προσωρινής διαχείρισης των σκουπιδιών, είναι η λύση πάλι τέρνα. Γιατί ουσιαστικά θα πάρουμε κάποια συγκεκριμένα απορρίμματα, τα οποία θα είναι τα υπολείμματα από την ανακύκλωση που θα κάνουμε στην περιοχή Γκριμάτια, θα τα έχουμε δέματα και θέλουμε να τα πάμε στην τέρνα. Η τέρνα όμως, έναν όρο που βάζει τον όρο της ποιότητας των σκουπιδιών. Δηλαδή, δεν δέχεται τα σκουπίδια από εμάς όταν εμείς έχουμε κάνει διαλογή. Θέλει και αυτή να βγάζει πράγματα από εκεί. Και ορίζει και την ποιότητα των σκουπιδιών. Άρα τα σκουπίδια που θα πάρουμε εμείς εδώ, υπάρχει πιθανότητα και η τέρνα να μην τα παίρνει, γιατί η ποιότητα θα είναι τέτοια, γιατί εμείς θα έχουμε πάρει όλα τα ανακυκλώσιμα και τα βιοαποδομήσιμα, ώστε να μην τα δέχεται η τέρνα. Και αυτό έχουμε σαν πρόβλημα. Εμείς χωρίς να εξετάσουμε καμία από αυτές τις συνθήκες που σήμερα κουβεντιάζονται, αυτή τη στιγμή κουβεντιάζονται, ο ΦΟΣΤΑ την προηγούμενο μήνα πήρε απόφαση για να κάνει τροποποίηση στον ΠΕΣΔΑ σε σχέση με το πώς θα λειτουργήσει η τέρνα. Εμείς σήμερα τσακωνόμαστε για ένα πράγμα το οποίο είναι τέρνα στο τέλος, είτε είμαστε από εμάς, είτε είναι από το Άργος στο βάθος στην τέρνα και αφήνουμε στην άκρη το θέμα της τοπικής διαχείρισης που είναι πάρα πολύ σημαντικό για το μέλλον της περιοχής και οικονομικά σημαντικό. Ας έρθουμε λιγάκι στις προγραμματικές συμβάσεις. Προγραμματική σύμβαση στην πρώτη υπογράφη ήταν αστεία. Φαντάζομαι υποβιβάζει ένα δημοτικό συμβούλιο που το ψήφισε. Το υποβιβάζει. Όταν αυτή η προγραμματική σύμβαση να ψηφιστεί, το υποβιβάζει. Ευτυχώς εμείς το ψηφίσαμε. Ούτε η Παραταξιό και ο Παγκυρόπουλο, ούτε ο κ. Σπινάζης. Οι υπόλοιποι που ψηφίσατε πρέπει να μας εξηγήσετε με ποια λογική. Ένα κείμενο το οποίο δεν περιέγραφε τίποτα, ψηφίστηκε. Ερχόμαστε στο δεύτερο. Αυτό προτείνεται τώρα. Πρώτον, ο Δήμαρχος Άργος δεν προτείνει μία προγραμματική, προτείνει με δύο προγραμματικές. Η μία προγραμματική έχει κάνει με το θέμα της κατασκευής και το άλλο με τη διαχείριση. Οι αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου του Άργους, οι οποίες έχουν αναδειχθεί στο διαδίκτυο, αναφέρουν καθαρά ότι θα πάμε να υπογράψουμε σύμβαση μαζί με το Δήμο Ναυπλίων. Αυτές είναι οι αποφάσεις του Δήμου του Άργους. Και οι δύο αποφάσεις που τις έχω εδώ είναι αποφάσεις οι οποίες λένε ότι εμείς αποφασίζει το Δημοτικό Συμβούλιο να υπογράψουμε προγραμματική σύμβαση με το Δήμο Ναυπλίου. Προβλήματα σε αυτά. Ο κ. Κωστόρας έχει δίκιο σε πάρα πολλά πράγματα που ανέφερε σε σχέση με τα θέματα των ελλείψεων. Εξαιρετικά δίκιο. Όπως επίσης όμως υπάρχουν και άλλα προβλήματα. Για παράδειγμα,
Η διαχείριση των σκουπιδιών σύμφωνα με την νομοθεσία την έχει ο ΦΟΣΔΑ. Δεν υπάρχει πουθενά. Ούτε καν παρακολουθεί τη διαδικασία. Εμείς δηλαδή πώς αναλαμβάνουμε το θέμα αυτό όταν ο ΦΟΣΔΑ δεν υπάρχει καν μέσα. Ένας φορέας ο οποίος είναι ο υπεύθυνος. Άσχετα αν σήμερα έχουμε κάνει χαρτί στο ΦΟΣΔΑ και έχουμε ζητήσει τη δυνατότητα εμείς να αυτονομηθούμε, ο ΦΟΣΔΑ όμως σαν φορέας διαχείρισης πρέπει να έχει παρακολουθήσει το έργο. Δεύτερον, η ολοκλήρωση των εργασιών που προβλέπει η προγραμματική σύμβαση είναι 18 μήνες. Η Τέρνα με το που θα πάρει το έργο θα είναι 24 μήνες. Δηλαδή τι μιλάμε, θα εξασφαλίσουμε τα σκουπίδια για 2 μήνες διαφορά. Δηλαδή όλος αυτός ο καυγάς γίνεται στο ίδιο επίπεδο για 2 μήνες διαφορά. Εάν σήμερα πρέπει να πάρουμε μια πολιτική απόφαση, είναι να πάρουμε μια πολιτική απόφαση που σήμερα ο σημερινός νόμος προτού το πρωτοκοποιηθεί. Ο νόμος δηλαδή του ΠΕΣΔΑ του 2010 επιτρέπει να φτιάξουμε χιτή. Αν το είχαμε κάνει αυτό σαν διαδικασία εδώ και 3 χρόνια, σήμερα δεν θα μιλάγαμε για αυτό το πράγμα. Θα μπορούσαμε να φτιάξουμε πράσινο σημείο, θα μπορούσαμε να κάνουμε ανακύκλωση, θα μπορούσαμε να κάνουμε τα πάντα. Και να σου πάρω και ένα άλλο ερώτημα. Πάμε την ανακύκλωση των οικιακών σκουπιδιών. Με τα υπόλοιπα τι θα κάνουμε? Δεν είναι σκουπίδια. Από το βιολογικό υλάσιο πού θα πάει? Το έχει προβλέψει η περιφέρεια? Δεν το έχει προβλέψει. Εμείς έχουμε προβλέψει κάτι? Όχι. Σήμερα που πάει στα κρυμμάρια. Οικείως λούζεται. Δεύτερο, να δούμε το θέμα μπάζα. Έχουμε κάνει κάτι? Δεν έχουμε, δηλαδή πράγματα που θα μπορούσαμε να έχουμε κάνει. Δεν έχουμε κάνει τίποτα μέχρι τώρα. Κολλάμε στο ένα και δεν έχουμε κάνει τίποτα σε όλα τα υπόλοιπα. Η κεντρική πολιτική απόφαση που πρέπει να πάρουμε είναι να αποφασίσουμε ότι θέλουμε τοπική διαχείριση, άρα σημαίνει ανακύκλωση στην πηγή, σημαίνει κομποστοποίηση, βιοαποδομήσιμα, με χιτή στο νομό μας. Ή δημοτικό. Ας πάμε μαζί με τον νομό Κορινθίας, αν δεν μπορούμε εμείς να το λύσουμε. Αλλά αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο μας καθορίζει το κόστος, μας καθορίζει το μέλλον μας και μας καθορίζει το πώς διαμορφώνουμε τη συνείδηση του δημότου να μειώνει τα σκουπίδια. Σε όλη την Ευρώπη το κίνημα είναι να μειώσουμε τον λόγο των σκουπιδιών. Στην Πελοπόννησο θα έχουμε έτοιμα αυξήσει τα σκουπίδια για να πληρώνουμε λιγότερο. Είναι ο απόλυτος παραλογισμός. Και να σας πω και τον επόμενο παραλογισμό. Η επένδυση για τα σκουπίδια από την Τέρνα είναι 120 εκατομμύρια ευρώ. Από τα οποία 60 εκατομμύρια ευρώ βάζει το ευρωπαϊκό πρόγραμμα, 30 εκατομμύρια ευρώ είναι από τράπεζα δανειοδότηση και 30 εκατομμύρια ευρώ βάζει η Τέρνα. Και η Τέρνα με μήνυμο ποσότητα 100.000 ευρώ το χρόνο, επί 100 τον τόνο, για υπολογίστε τι λεφτά βγάζει, τι πουλάει από την ανακύκλωση και τι πουλάει από την ενέργεια. Δεν την καταλαβαίνω αυτή την επιχείρηση. Αν δεν την κάνουμε, ας την έκανε ο ΦΟΣΔΑ και ας τα κομμόμαγε. Γιατί μπορεί να την κάνει ένας ιδιώτης? 0 λεφτά βγάζει. 30 εκατομμύρια ευρώ βάζει όταν είναι όλοι οι δήμοι της Πελοποννήσου. Αν είναι να πληρώνουμε 500.000 ευρώ το χρόνο, τα λεφτά βγαίνουν. Και οι 500.000 ευρώ το χρόνο, υπάρχει και ένα άλλο σημαντικό ζήτημα. Όλες οι μελέτες που έχουν γίνει μέχρι σήμερα, οι μελέτες προσδιορισμού των σκουπιδιών για να υπολογίσουμε τι πάνε πάνω, γίνεται με τα ευρωπαϊκά δεδομένα. Δηλαδή λένε ότι κάθε πολίτης έχει 1,24 κιλά σκουπιδιών την ημέρα. Αυτό είναι ένας ευρωπαϊκός όρος. Δηλαδή εσείς πιστεύετε ότι ο κάτοικος του Δήμου Ναυπλίου και ο κάτοικος στο χέρι του φίλου μου του Γιάννη του Τόσκα έχει την ίδια παραγωγή σκουπιδιών? Είναι 1,24. Γιατί αν πάρουμε αυτά τα δεδομένα, μας βγάζουν 300.000 τόνους και μας βγάζουν και τις 100.000 τόνους το χρόνο, που είναι το όριο που βάζει Τέρνα. Δηλαδή μπορεί να είναι πιο χαμηλά τα σκουπίδια που παράγουμε και να πληρώνουμε ακόμα περισσότερο. Άρα λέω εγώ ότι σήμερα μια απόφαση που θα πάρει το Δημοτικό Συμβούλιο είναι τοπική διαχείριση, χωροδοτούμε χιτή, κάνουμε ανακύκλωση. Αυτό είναι το ζήτημα. Αν μπείτε στη λογική να κουβεντιάζετε γι' αυτό, Τέρνα πάτε. Ο Καμπόσος θέλει να πάει στην Τέρνα, αλλά θέλει να πάει με λίγες φωνές, γιατί έχει κάνει πόδα στον κύριο Τατούλη. Θα πάει με φωνές. Αυτό δεν είναι λύση όμως. Αν θέλεις λύσεις, τοπική διαχείριση και χιτή. Ευχαριστώ.